Είστε έγκυος. Συγχαρητήρια! Έχουμε να σας προσφέρουμε πολλές πληροφορίες και συμβουλές, καθώς και μερικές χρήσιμες ιδέες που θα σας βοηθήσουν να νιώσετε καλύτερα προετοιμασμένοι για όσα συνεπάγεται η εγκυμοσύνη σας, για εσάς και για το μωρό σας, σε κάθε στάδιο. Κατά τη διάρκεια του πρώτου τριμήνου, μπορεί να διαπιστώσετε πως πήρατε λίγο ή καθόλου επιπλέον βάρος. Κατά μέσο όρο, οι γυναίκες παίρνουν 1 με 2 κιλά. Όπως και να έχει, θα δείτε κάποια αξιοσημείωτα σημάδια. Η μέση σας θα αρχίσει να φαρδένει λίγο προς το τέλος αυτού του τριμήνου και μπορεί να διαπιστώσετε πως δυσκολεύεστε να χωρέσετε στα κανονικά σας ρούχα. Ήρθε ο καιρός για μια βόλτα στα μαγαζιά. Ίσως να ανησυχείτε για το αν παίρνετε ή όχι το βάρος που πρέπει. Μήπως παχύνατε πολύ, μήπως είστε πολύ αδύνατοι. Στην πραγματικότητα, η αύξηση του βάρους διαφέρει από γυναίκα σε γυναίκα. Ο μέσος όρος της αύξησης του βάρους καθ' όλη την εγκυμοσύνη είναι γύρω στα 12 κιλά. Θυμηθείτε όμως ότι κάθε γυναίκα είναι διαφορετική και βιώνει μοναδικά την εγκυμοσύνη της. Αν έχετε οποιασδήποτε ανησυχίες, συζητήστε με τον γυναικολόγο σας ή συμβουλευτείτε τις ειδικούς μας. Κατά τη διάρκεια του πρώτου τριμήνου, το σώμα σας θα υποστεί πρωτόγνωρες αλλαγές εξαιτίας της εντατικής ορμονικής δραστηριότητας που συντελείται. Αμέσως μόλις μείνετε έγκυος, το στήθος σας θα αρχίσει να αλλάζει για να προετοιμαστεί για το θυλασμό, θα μεγαλώσει και θα γίνει πιο ευαίσθητο. Συνήθως μεγαλώνει και γίνεται πιο σκούρα η περιοχή γύρω από τη θηλή, η ονομαζόμενη άλος. Η μήτρα σας αρχίζει να διαστέλλεται και να ασκεί πίεση στην κίστη σας, κάνοντάς σας να ουρείτε πιο συχνά. Ευτυχώς αυτό είναι παροδικό. Μην ανησυχείτε πως θα περάσετε το υπόλοιπο της εγκυμοσύνης σας στην τουαλέτα. Η πρωινή ναυτία, μια παράξενη ονομασία καθώς κάποιες γυναίκες υποφέρουν όχι μόνο το πρωί αλλά και άλλες ώρες, μπορεί να εμφανιστεί πολύ νωρίς, ταυτόχρονα με την καθυστέρηση της περίοδου, γεγονός που την καθιστά ως ένα από τα πρώτα συμπτώματα της εγκυμοσύνης. Είναι πολύ συνηθισμένη, αλλά ευτυχώς στις περισσότερες γυναίκες αρχίζει να υποχωρεί προς το τέλος του τρίτου μήνα. Το να μην έχετε όρεξη ή να μην τρώτε πολύ δεν θα βλάψει την ανάπτυξη του μωρού σας. Προσπαθείτε να τρώτε λίγο και συχνά αν έχει κοπεί η όρεξή σας και προσπαθήστε να πίνετε πολλά υγρά. Αν πιστεύετε πως μπορεί να μην τρώτε αρκετά, κουβεντιάστε το με τον γυναικολόγο ή συμβουλευτείτε τις ειδικούς μας. Κάποιες γυναίκες βιώνουν ασυνήθιστες λιγούρες σε αυτό το στάδιο, λαχταρώντας συγκεκριμένες τροφές ή τροφές που δεν τους άρεσαν στο παρελθόν. Μπορεί ακόμη να μην θέλετε να φάτε κάτι που στο παρελθόν σας άρεσε. Για παράδειγμα, πολλές γυναίκες κόβουν τον καφέ και το τσάι νιώθοντας απόθυση εξαιτίας της όξυνσης των αισθήσεών τους. Οι αλλαγές της διάθεσης είναι συχνές και μπορεί να συγκινήσετε με το παραμικρό. Για αυτές τις συναισθηματικές εναλλαγές μπορεί να ευθύνονται το σωματικό στρες, η κούραση και οι ορμόνες, η στρογόνα και η προγεστερόνη. Οι συχνές μεταπτώσεις, ευτυχισμένοι τη μια και στενοχωρημένοι την άλλη, βιώνονται κυρίως στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης. Μπορεί όμως να επανέλθουν σε κάποιο μεταγενέστερο στάδιο. Να θυμάστε πως δεν φταίτε εσείς, είναι ένα φυσιολογικό σύμπτωμα της εγκυμοσύνης. Οι ζαλάδες στο πρώτο τρίμηνο μπορεί να είναι αρκετά συχνές. Ίσως έχετε χαμηλή αρτηριακή πίεση, χαμηλά επίπεδα σακχάρου, ίσως επειδή δεν τρώτε καλά εξαιτίας της ναυτίας, χαμηλά επίπεδα σιδήρου ή φυσιολογικές αλλαγές στο κυκλοφορικό σας. Μία ορμόνη της εγκυμοσύνης, η προγεστερόνη, μπορεί να έχει αρκετά χαλαρωτική επίδραση. Νιώθετε κουρασμένοι και νηστάζετε περισσότερο από ποτέ? Είναι παροδικό. Θα νιώσετε καλύτερα καθώς θα προχωράτε στο δεύτερο τρίμηνο. Στο μεταξύ, προσπαθήστε να ξεκουράζεστε όσο πιο συχνά μπορείτε.